Και να πάμε στο τελευταίο θέμα. Τελευταίο θέμα. Για να δούμε. Ο Κώστας Μαυρίδης είναι ευρωβουλευτής της Κυπριακής Δημοκρατίας από το Δημοκρατικό Κόμμα. Έχει, από ό,τι μου λένε φίλοι μου στις Βρυξέλλες στην Ευρωβουλή, είναι ένας ενεργός ευρωβουλευτής, δεν πάει εκεί για το μισθό δηλαδή. Ασχολείται με πολλά θέματα, περιφερειακά θέματα, και με το κουρδικό έχει ασχοληθεί. Και εδώ βλέπουμε ότι έχει μια αναφορά για την ελληνοτουρκική προσέγγιση αυτήν και θεωρεί ότι η Ελλάδα ήδη μετράει ζημιές από αυτή την προσέγγιση. Για να δούμε την άποψή του. Μετά την τουρκική εισβολή το 1974 στην Κύπρο, διάφοροι στην Αθήνα νόμισαν ότι η εγκατάλειψη της Κύπρου θα χορτάσει το τουρκικό θηρίο, αλλά έπεσαν έξω. Μεσολάβησαν δεκαετίες εδραίωσης της κατοχής, με τον τουρκικό επεκτατισμό να προχωρεί βήμα-βήμα, με κορύφωση των παρανομιών στην Κυπριακή ΑΟΣ, στην ελληνική κυριαρχία νησιών του Αιγαίου, με το τουρκολιβικό μνημόνιο που ακροτηριάζει τα κυριαρχικά δικαιώματα Ελλάδας-Κύπρου στην Ανατολική Μεσόγειο και ένα μπαράζ άλλων παρανομιών και απειλών. Ενώπιον τέτοιου ομού επεκτατισμού, οι εγχώριες πλαδαρές θεωρίες δεκαετιών βούλεξαν και η Αθήνα εμφανίστηκε τα τελευταία χρόνια να συνειδητοποιεί εκείνο που η πλειονότητα των πολιτών το υποδείκνυε. Έλεγε τι κάνετε, πού πάτε. Ο τουρκικός επεκτατισμός δεν αντιμετωπίζεται με προσαρμογές προς τα πίσω, αλλά με πανεθνική αποτρεπτική στρατηγική στηριγμένη στον ορθολογισμό της οικονομικής, διπλωματικής και προπάντων της αμυντικής ισχύως και ετοιμότητας. Σε όλο το διάστημα, η Τουρκία επέμενε σε διμερείς διαφορές και διάλογο, ενώ η Αθήνα, κατόπιν μιας εκστρατείας διεθνώς αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με τη στήριξη όλων μας, εννοεί και του ιδίου, προέβαλε την ουσία του προβλήματος ως παραβίαση των αρχών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του διεθνούς δικαίου, με αποτέλεσμα ανάλογες καταδικαστικές αποφάσεις και ψηφίσματα. Τις δρυμώξαμε την Τουρκία. Γι' αυτό λέει μεταξύ μας τώρα, λέει ο Καλίν. Ας τους άλλους απ' έξω. Μόλις τον Ιανουάριο του 2023, με πρωτοβουλία μου συμπεριλήφθηκε αναφορά στην έκθεση για την Ευρωπαϊκή Κοινή Άμυνα και Ασφάλεια, που καλεί τα κράτη-μέλη να επιβάλλουν απαγόρευση πώλησης όπλων στην Τουρκία και καταδικάζει την τουρκική συμπεριφορά στην Ανατολική Μεσόγειο, καταδικάζει και το τουρκολιβικό μνημόνιο. Η στήριξη από ΗΠΑ, Ευρωπαϊκή Ένωση, Γαλλία και άλλους δημιούργησε ένα ευνοϊκό περιβάλλον υπέρ της Ελλάδας και της Κύπρου και πάγωσε τις ευρωτουρκικές σχέσεις. Εξού υποδεικνύαμε φορτικά ότι το στρατηγικό κενό στις ευρωτουρκικές σχέσεις πρέπει να διαμορφωθεί τώρα με προστάτες στην Αθήνα και τη Λευκοσία. Αναγκαία προϋπόθεση της τουρκικής στρατηγικής είναι να επιτίθεται στρατιωτικά σε περιπτώσεις συντριπτικής υπεροπλίας έναντι του αδυνάτου θύματος, στο Αφρίν της Συρίας, στη Λιβύη, στο Ιράκ, στο Κουρδιστάν, στην Κύπρο. Μια τουρκική στρατιωτική αποτυχία θα αποτελεί απαρχή μοιραίων εξελίξεων στο εγχώριο καταπιεστικό καθεστώς και πιθανόν στην ίδια τη συνοχή και την ακεραιότητα της χώρας, εάν ιτηθεί. Γι' αυτό δεν επιτίθεται στην Ελλάδα. Η ετοιμότητα της Αθήνας για στρατιωτική ασύμμετρη ανταπόδοση σε περίπτωση τουρκικής απόπειρας κατάληψης νησιού κατέστησε την πολιτική επιλογή απαγορευτική για την Τουρκία. Έτσι προχωρεί τώρα σε έναν τακτικό ελιγμό, όπως τον ομολογεί ο Λύκος Καλίν, για προσέγγιση που ξεκίνησε πριν τους σεισμούς. Πριν τους σεισμούς μας λέει ο Καλίν. Και αυτό με το καταβλισμό των Κούρδων στο Λαύριο πριν τους σεισμούς ξεκίνησε. Η μεταστροφή της Αθήνας επαναφέρει τις τουρκικές παρανομίες στο διμερές πλαίσιο. Τόσο καιρό δηλαδή αγωνιστήκαμε να διεθνοποιήσουμε το ζήτημα και τώρα το ξαναφέρουμε σε διμερές. Πρόκειται για στρατηγικό λάθος με σοβαρές επιπτώσεις που δεν περιορίζεται απλώς στην αλληλοστήριξη υποψηφιωτήτων στα όργανα του ΟΗΕ. Ήδη η Τουρκία ξέφυγε από το γόνιασμα και η Αθήνα ικανοποιείται με τη μειωμένη πτυτική δράση στο Αιγαίο, ενώ όμως οι τουρκικές παρανομίες επανέρχονται στο διμερές πλαίσιο και τα παράνομα κεκτημένα πέραν της συνεχιζόμενης κατοχής στην Κύπρο, όπως η διεύρυνση των γκρίζων ζωνών στο Αιγαίο και το τουρκολιβικό μνημόνιο, τα οποία εδραιώνονται. Πρόκειται για στρατηγικό λάθος που ήδη μετρά και συσσωρεύει ζημιές. Το χείριστο είναι που αντί για πανεθνική στρατηγική αντιμετώπιση του τουρκικού επεκτατισμού που διεκδικεί το μισό Αιγαίο και επικυριαρχία σε όλη την Ανατολική Μεσόγειο,
ο τουρκικός επεκτατισμός επανέρχεται ως διμερής διαφορά αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, τι να πούμε, πέστε μου, αφήνω σε εσάς τα συμπεράσματα, να πούμε όμως, γιατί είπαμε τα λάθος και τα σωστά. Διάβασα ότι ο Νίκος Χριστοδουλίδης, ο νέος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, μιλώντας σε ένα συνέδριο που ήταν παρόν και ο Τζιτζικώστας, προανήγγειλε ότι θα γίνονται ηλεκτρονικά δημοψηφίσματα για μια σειρά από ζητήματα στην Κύπρο. Επιτέλους ένας άνθρωπος, ο οποίος δεν έχει φοβικά σύνδρομα, όπως έχουν εδώ οι δικοί μας, καρέκλα, εξουσία και τίποτα άλλο, οτιδήποτε απειλεί την καρέκλα το πολεμούν, όπως διάφορα που κάνουν τώρα, δεν θέλω να αναφερθώ γιατί μόνον αυτό δεν θέλω τώρα να μου επιρρύψουν. Καρέκλα, ό,τι αμφισβητεί την εξουσία τους, το πολεμούν με φασιστικό τρόπο. Εδώ λοιπόν ο Χριστοδουλίδης δεν φοβάται. Σου λέει εδώ δημοψηφίσματα και ό,τι πει ο κόσμος. Δημοψηφίσματα και ό,τι πει ο κόσμος. Εδώ λοιπόν φοβούνται την οργή του κόσμου. Αντί να απαγορεύουν κόμματα, να καθίσουν και να σκεφτούν η ποιανού πολιτική στέλνει πολίτες, 1 εκατομμύριο ανθρώπους σε κόμματα που θέλουν να τα απαγορεύσουν. Δεν είναι το κόμμα το πρόβλημα. Οι πολίτες είναι το πρόβλημα που πηγαίνουν εκεί. Τι θα τους κάνετε τους πολίτες, θα τους στείλετε στα γκουλάγ? Αυτό κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει καλά. Προσέξτε. Το πολιτικό σύστημα για να μπορέσετε τα επόμενα χρόνια και δεκαετίες να αρμέγετε την Ελλάδα, προσέξτε, δεν πάτε καλά. Δεν πάτε καλά και δεν ξέρω από πού θα σας έρθει. Εντάξει, η αποχή την προηγούμενη φορά ήταν 45%. Εάν ο κόσμος πάει 60% αποχή, από πού θα αντλήσετε νομιμοποίηση? Από πού? Για συμμαζευτείτε, για συνέλθετε. Για συνέλθετε και υπηρετήστε την πατρίδα, το έθνος, την πατρίδα και τους πολίτες. Όλους τους πολίτες, ανεξαρτήτως κόμματος. Ανεξαρτήτως περιφέρειας, όλους τους πολίτες. Έχετε κλειστεί στην Αθήνα και σκέφτεστε μόνο, λες και η Αθήνα είναι το κράτος. Δεν είναι η Αθήνα το κράτος. Η Ελλάδα όλη. Έχετε εγκαταλείψει τις Διαπόντιες νήσους, το Καστελόριζο, τα μικρά νησιά. Τι έχετε να πείτε για αυτά? Τι έχετε να πείτε για αυτά? Πώς θα τα υπερασπιστούμε? Με 300 άτομα μόνιμους κατοίκους στο Καστελόριζο? Αν είχε 10.000 κατοίκους, ποιος θα τολμούσε να πει τίποτα το Καστελόριζο? Ποιος θα τολμούσε να το καταλάβει? Το ίδιο και για τις Διαπόντιες νήσους.